Καλησπέρα σας. Είμαι ο Παύλος Παπάς. Δίπλα μου έχω τον συνάδελφο και φίλο Ανδρέα Γεωργούλη. Θα κάνουμε ένα γεμιστό κοτόπουλο τύπου μπαλωτίνα. Παίρνουμε ένα κοφτερό μαχαίρι και θα το ανοίξουμε. Θα το βάλουμε σε ένα σελοφάν και θα το γεμίσουμε με υλικά της αρεσκίας μας. Τώρα εμείς θα βάλουμε κάποια συγκεκριμένα υλικά, αλλά μπορούμε να το γεμίσουμε με σπανάκι, μια ωραία γραβιέρα και λίγα ντοματίνια. Ίσως και λίγες πολύχρωμες πιπεριές. Θα διπλώσουμε, γυρνάμε το ζελοφάν και ρολάρουμε. Κλείνουμε, κρατάμε τις άκρες και στρίβουμε. Τυλίγουμε καλά, σαν σαλάμι, και όπως είναι με το ζελοφάν, αφού το έχουμε κλείσει πάρα πολύ καλά, θα το ρίξουμε μέσα σε νερό που βράζει. Αναλόγως το μέγεθος, στα 35-40 λεπτά σε χαμηλή φωτιά θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε έτοιμο. Κόβουμε, να το βγάλουμε από το σελοφάν. Τώρα, υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι να το αφήσουμε όπως είναι, να το κόψουμε και να σερβίρουμε. Και ο δεύτερος τρόπος είναι να το περάσουμε λίγο από τη γανάκι και να το θωρακίσουμε. Θα πάρει και χρώμα ωραίο εξωτερικά, θα πάρει πολύ ωραιότερη γεύση και ωραιότερα αρώματα. Λίγο λαδάκι. Είμαστε έτοιμοι. Όσο ο Ανδρέας θα στείνει το πιάτο, εγώ θα ζεστάνω λίγο τα υγρά από το ψήσιμο του κοτόπουλου. Βάζουμε όλα τα στοιχεία πάνω στο πιάτο. Ουσιαστικά τα λίγα ζουμάκια που λίγο έχουμε, το ζουμάκι που έχουμε και λίγο λαδάκι, που έβαλε το κοτόπουλο, και είμαστε έτοιμοι. θα ρίξουμε μέσα λίγο αποξηραμένο σίκο. Βέβαια. Οπότε κλείνουμε τη φωτιά, κατεβάζουμε, ρίχνουμε μέσα το βούτυρο. Το πιάτο μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο, πολύ νόστιμο, ευπαρουσίαστο. Δοκιμάστε να το κάνετε στο σπίτι, δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Καλή σας όρεξη.